Μαγώνες έχει γίνει, η ασφάλιση δεν είναι για παζάρια και για διάλυση. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ διαμαρτυρόμενοι οι συνταξιούχοι της Θεσσαλονίκης, γιατί η σημερινή κυβέρνηση και η σημερινή κυβέρνηση συνεπέστατη στην εφαρμογή της πολιτικής και όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων επιτίθεται ξανά για ακόμα μια φορά στις συντάξεις μας. Η εφαρμογή της εγκυκλίου του Υφυπουργείου Εργασίας θα ρίξει δεκάδες χιλιάδες συνταξιούχους ακόμη στον κεάδα της εξαθλίωσης. Δεν μας εφησυχάζουν καθόλου οι διαβεβαιώσεις του Υπουργού και του Υφυπουργού Εργασίας ότι δήθεν η εγκύκλιος δεν θα ισχύει για τους παλιούς συνταξιούχους. Μα εμείς παλεύουμε για το σύνολο των απόμαχων της δουλειάς. Δεν ξεχωρίζουμε παλιούς και νέους συνταξιούχους. Το γεγονός, ωστόσο, ότι η κυβέρνηση για τους παλιούς συνταξιούχους εφαρμόζοντας αυτή την εγκύκλιο δεν θα περικόψει την εθνική σύνταξη τη δεύτερη, αλλά θα αυξήσει την προσωπική διαφορά, μας δημιουργεί τη βεβαιότητα ότι το επόμενο αντισυνταξιουχικό της βήμα θα είναι η κατάργηση της προσωπικής διαφοράς, αφού έτσι και αλλιώς με τον νόμο του Βρούτσι διατηρείται ατόφιος ο νόμος Κατρούγκαλου που την προβλέπει. Εμείς διεκδικούμε ότι μας έχει μέχρι σήμερα με άδικο τρόπο και βία αφαιρεθεί και δεν υποχωρούμε από κανένα από τα αιτήματά μας. Αυτό τον δρόμο θα πορευτούμε αγωνιζόμενοι και βεβαίως μετά τη σημερινή κινητοποίηση τα σωματεία των συνταξιούχων που συνεργάζονται θα ανοίξουν μια προσπάθεια ενημέρωσης των συναδέλφων για το τι ακριβώς προσπαθεί να πετύχει η κυβέρνηση με αυτήν την εγκύκλιο του Υφυπουργού Εργασίας.